Το μικρό μπλε και το μικρό κίτρινο. Ένα παραμύθι του Λεώ Λιονί. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα μικρούλι μπλε. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα μικρούλι κίτρινο. Το μικρό μπλε ζούσε με την οικογένειά του. Και το μικρό κίτρινο ζούσε με την οικογένειά του. Το μικρό μπλε και το μικρό κίτρινο είχαν πολλούς φίλους. Όμως ο καλύτερος φίλος του μικρού μπλε ήταν το μικρό κίτρινο και ο καλύτερος φίλος του μικρού κίτρινου ήταν το μικρό μπλε. Στο σχολείο όλοι κάθονται ήσυχοι και προσέχουν τη δασκάλα τους. Στην αυλή όμως τρέχουν, παίζουν και γελούν. Παίζουν και κρυφτό. Κάποια μέρα οι μπλε γονείς έφυγαν και είπαν στο μικρό μπλε να μείνει σπίτι. Όμως εκείνο δεν τους άκουσε και έφυγε για να βρει το μικρό κίτρινο. Αλλά το μικρό κίτρινο δεν ήταν σπίτι. Το μικρό μπλε ψάχνει από εδώ, ψάχνει από εκεί. Μα πού είναι το μικρό κίτρινο? Α, να το μικρό κίτρινο. Χαρούμενοι, οι δύο φίλοι αγκαλιάζονται. Αγκαλιάζονται σφιχτά. Αγκαλιάζονται τόσο σφιχτά που γίνονται πράσινο. Έτσι ενωμένοι παίζουν, τρέχουν και γελούν. Το βράδυ όμως που πήγαν σπίτι, οι γονείς τους δεν τα γνώρισαν. Δεν είστε εσείς τα παιδάκια μας, είπαν. Γι' αυτό τα παιδάκια κλαίνε. Κλαίνε πάρα πολύ. Έτσι γίνονται πάλι μπλε και κίτρινο. Οι γονείς χαίρονται πολύ που ξαναβρήκαν τα παιδάκια τους. Έτσι αγκαλιάζονται και εκείνοι σφιχτά. Τότε ένα κομμάτι μπλε μεταδίδεται στους κίτρινους και ένα κομμάτι κίτρινο μεταδίδεται στους μπλε. Και έτσι καταλαβαίνουν πως τα παιδιά τους έγιναν πράσινα. Καταλαβαίνουν πως όταν είμαστε φίλοι και αγκαλιαζόμαστε, δίνουμε στους άλλους ένα μέρος του εαυτού μας. Τώρα πια όλοι ήταν φίλοι. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.